παράδοση με τη μυθολογία και με τους κλασικούς συγγραφείς, Ευρυπίδη, Έσχυλο, Σχύλο, Σοφοκλής, συγγνώμη, και η γενικότερη μυθολογία ελληνική είναι πηγές για τον γραψινό μου. Αλλά δεν είναι μόνο πηγές έμπνευσης, είναι και πηγές μάθησης για το τι σημαίνει το να είναι κανείς άνθρωπος. Το πιο φανερό πράγμα που δεν υπάρχει πια είναι οι σκλάβοι. Η αρχαία ελληνική κοινωνία είχε σκλάβους. Σήμερα δεν υπάρχουν σκλάβοι. Δεύτερον, η κατάσταση της γυναίκας. Στην αρχαιότητα η γυναίκα ήταν ακόμα χειρότερα από ό,τι είναι σήμερα. Από την άλλη μεριά υπήρχαν άλλα πράγματα που δεν υπάρχουν σήμερα. Νομίζω, παραδείγματος χάρη, ότι στην αρχαιότητα αυτή η τάση που έχουμε στη σημερινή κοινωνία να χωρίζουμε τους ανθρώπους σεξουαλικά, κατά τα άλλα δεν νομίζω ότι διαφέρουν και τόσο πολύ σαν άνθρωποι. Τα ίδια πάθη έχουμε, τα ίδια προβλήματα, τον πόλεμο, την ανάγκη μιας καθημερινότητας σίγουρης, χωρίς κίνδυνο. Γιατί κάθε γλώσσα δεν είναι μόνο καινούργια ονόματα των πραγμάτων, είναι και καινούργιες απόψεις για τα πράγματα, καινούργιες γνώμες για τα πράγματα. Κάτι εκφράζει κάθε λέξη. Πέρα από τη σημασία της, παίζει ένα ρόλο και ένα κοινωνικό ρόλο, πώς τη χρησιμοποιούν. Γι' αυτό εγώ προσωπικά αγαπώ την εκμάθηση οποιασδήποτε γλώσσας. Τώρα προσπαθώ να μάθω ισπανικά σε αυτή την ηλικία. Ζωή σε λόγο μας που λέμε στα ελληνικά. Δεν θα υπήρχε εξέλιξη. Παρόλο που την έχουμε, η εξέλιξή μας είναι μικρή. Αν δεν την είχαμε, ποια θα ήταν η εξέλιξη? Τίποτα. Τίποτα. Θα παραμέναμε τουλάχιστον στον κόσμο αυτό που ζούμε εμείς, στον κόσμο γύρω από τη θάλασσα, τη Μεσόγειο θάλασσα. Όλοι οι πολιτισμοί είχαν κάτι που συνήθως το ξεχνάμε. Είχαν πολύ στενές σχέσεις. Σε αθηναϊκά σπίτια έβλεπε κανείς πράγματα από την Ισπανία, βλέπει πράγματα από την Ιταλία και το αντίθετο φυσικά. Κληρονομούσαμε θεούς, κληρονομούσαμε ιδέες, μάθαινε ο ένας από τον άλλον.